κάνετε ρε παιδιά, πώς πάμε, όλα good? Εδώ με το Τίγρη την πήραμε την απόφαση και πάμε τώρα προς τον Γιώργο να βγάλουμε το shifter. Εντάξει, όπως είπα, δεν είναι αυτό που περίμενα. Δεν με ενθουσίασε και με προβληματίζει και λίγο έτσι με τη λειτουργία, οπότε λέω ας το βγάλουμε. Έχω βρει και ένα παλικαράκι φίλο να το πάρει. Όλα good. Πάντως επειδή το τσέκαρα, παιδιά, ο συμπλέκτης δεν με χαλάει καθόλου. Καλά μιλάμε, σήμερα έχει απεργία όλες τις συγκοινωνίες, δεν έχει μετρό, δεν έχει τρένο, δεν έχει λεωφορείο και εντάξει, κοιτάξτε τι γίνεται. Δεν παίζει. Η βενζίνη εξατμίστηκε. Ναι, είναι tragic. Τώρα είμαστε Χαλάνδρια, άμα δείτε πριν στο κέντρο της Αθήνας τι γινόταν, θα παθαίνατε πλάκα. Τώρα είναι καλά μια, αλλά αυτό που γινόταν στο κέντρο δεν δεινοπάθησα. Έλα, πέρνα. Εντάξει, τη ζήσαμε την εμπειρία. Από εκεί και πέρα το προτιμώ χωρίς shifter. Δεν είναι ότι έγινε και αυτόματο με το shifter. Εντάξει. Τέλος πάντων, ρε παιδιά, αυτό το δοκιμάσαμε, είδαμε ότι τι είναι, πώς δουλεύει, πώς δεν δουλεύει, όλα μαζί. Όλα good. Σε άλλους που γουστάρουν και νιώθουν άνετα, στο φοράνε, εννοείται. Δεν το λέω σαν συμβουλή, δηλαδή μην βάζετε shifter. Λέω σε μένα τι δεν αρέσει. Δηλαδή στο προηγούμενο επεισόδιο που είχα αναφέρει αν αξίζει το shifter ή όχι, αναφέρομαι στα δικά μου θέλω και στις δικές μου εμπειρίες. Άλλος μπορεί να καραγουστάρει full. Για να δούμε σήμερα, Γιωργάρας έχει κανένα εργαλείο μέσα. Έχει και έξω κανένα δυο. Κάτι γίνεται. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Γιωργάρα, σου λείψαμε, φίλε. Καιρό είχες να μας δεις, έτσι. Να σου πω, έχεις δει πιο αποφασισμένο πελάτη από μένα? Έτσι, ρε φίλε. Καλά, σίγουρα θα υπάρχουν χειρότεροι, ρε φίλε, δεν παίζει. Λοιπόν, το δίνουμε εδώ το μωρό. Το ξεντεριάζουμε. Γιωργάρας εγγύηση, τα έχουμε πει τώρα, δεν χρειάζεται να ξαναλέμε. Έτσι που λες, δεν με βόλεψε, ρε φίλε. Μου έκανε κάτι δακωματάκια εκεί στις αλλαγές. Ρε φίλε, ξέρεις τι είναι ο φόβος, να σου μείνει κανένα κυβότιο στο χέρι. Δηλαδή, εντάξει, δεν νομίζω, αλλά μόνο το ψυχολογικό δεν σε αφήνει... Πιστικά, Μπράβο, ναι. Αλλά δεν το έκανε το πιστικό, δηλαδή στην Πέμπτη μου έκανε κάτι σκαλωματάκια. Το πήγαινα δηλαδή 2-3 φορές έτσι το κοπάναγα, χαιρέταγε και λέω θα το χαιρετήσω κι εγώ, γιατί δεν γίνεται. Θα σου πω την αλήθεια, ότι ήταν πιο πολύ ψυχολογικό, φίλε, γι' αυτό που σου λέω για τη ζημιά. Πιο πολύ γι' αυτό ήταν, όχι για... Ούτως ή άλλως, άμα θα πάρει ζημιά, τι αυτό σου θα Ναι. Καταλαβαίνω. Εντάξει, τώρα φαντάζομαι αυτές που έχουν το μανίσιο πάνω δουλεύουν λίγο καλύτερα, ρε φίλε, έτσι. Λίγο καλύτερα, ναι. Έχει το... Τα εράφα. Ναι, εδώ. Πώς το είχαμε πιάσει έτσι? Έτσι πιάνει, για γαλόδι είναι. Ναι, γι' αυτό έχει και το σημάδι. Ναι. Το μπλε. Οκ. Καλά, εμείς δεν τα ξέρουμε αυτά. Σημάδι μπλε καλώδιο για τα αερά. Γενικό είναι αυτό, έτσι. Γενικός κανόνας. Όχι, στα περισσότερα είναι έτσι. Σε καθοδηγία απλά, ρε παιδί μου, κάπως έτσι. Εντάξει. Έχει και σημάδι δηλαδή. Το έφερα και άδειο γιατί μου είπες ότι δεν είχε σπάει, να μην σηκώνεις πολύ βάρος. Αλλά μου έκανε εντύπωση, ρε φίλε. Πάντως όταν το βάζαμε την άλλη φορά δεν περίμενα ότι έχει τόση μανούρα. Το θεωρούσα πιο απλό. Δεν ήξερα δηλαδή τη φάση, βγάζεις φύς, βάζεις κυβότια, τα σχίδια μου, ό,τι έχει πάνω, δεπόζιτα. Στην ουσία το μισό το λύνεις. Για εγκέφαλο
Τι παίζει, τι είχαμε πει, δεν είχαμε πει, δεν θυμάμαι, ρε φίλε. Ναι, προγραμματάκι, συνδυάζεται με φιλτράκι για καλύτερη τέτοιο, Θες κάτι άλλο με το πρόγραμμα, για να βγάζεις καταλύτες και αρχίδια, όχι. Και πάλι είσαι... Ναι. Εντάξει. Και βγάζει κανένα δεκάρι, ας πούμε, κανένα δεκάρι λογάκια τα παίρνει. Πάνω κάτω. Μείον ή πλάς. 8. Τελικά όλα ίδια είναι, μαλάκα, όλα άσχημα είναι, χωρίς τα πλαστικά. Τι γερμανικό, τι... τα ίδια βαπάρια. Λοιπόν, παιδιά μου, αυτό ήτανε. Την πήραμε στο χέρι της η Στεράρα. Πολύ ωραία. Θα το χαρεί τώρα ο φιλαράκος ο καινούριος. Τη ζήσαμε έτσι την εμπειρία να δούμε τι σημαίνει αυτό. Δεν μας έκανε. Τι να κάνουμε, έτσι είναι αυτά. Εν τω μεταξύ, ρε παιδιά, ξέρετε τι με εκνευρίζει. Όταν συμβαίνει αυτό είναι πάρα πολύ άσχημο. Δηλαδή δεν μπορώ. Αυτό το λαμπάκι της βενζίνης στον ανάβει μου γαμάει την ψυχολογία. Ωραία, πάει και αυτή η δουλίτσα. Επανήλθαμε στην κανονικότητα και ζήσαμε και αυτή την εμπειρία έστω για λίγο με το shifter. Εντάξει μωρέ, όπως έλεγα και νωρίτερα, εγώ δεν κάνω αυτό το βίντεο για να αποτρέψω κάποιον που θέλει να βάλει. Απλά όπως εξήγησα, θεώρησα ότι δεν μου προσέφερε κάτι και ο τρόπος λειτουργίας του με άγχωνε λίγο, οπότε επιστρέψαμε στην κανονικότητα. Εντάξει, να είναι καλά ο Γιωργάρας. Μπαμ μπαμ, μας εξυπηρέτησε σήμερα. Θα περάσει κανείς με κόκκινο, παιδιά, τι θα γίνει. Κάναμε έτσι και ένα γενικό τσεκ, όλα καλά. Δεν έχουμε κάτι να μας προβληματίζει. Να πας ρε γάμο, το λέω ρε παιδιά τώρα, να πάω να βγω λίγο μια βόλτα Κηφισίας και φοβάμαι. Δηλαδή θα γίνεται της πουτάνας έτσι, να κάνουμε, να ανοίξουμε μια τρίτη ρε γάμο το. Τίποτα, κοίτα εδώ τι γίνεται. Σήμερα όπως είπα έχει απεργία και δεν, κοίτα εδώ την κυρία. Αλλά τώρα δεν ξέρω ποιος έχει δίκιο εδώ ρε παιδιά. Δηλαδή είσαι σε έναν δρόμο εν κινήσει. Τέλος πάντων ο πεζός λέει έχει προτεραιότητα, αλλά πώς μπορείς να το καθορίσεις αυτό? Δηλαδή τώρα που πήγε να περάσει η κυρία ενώ τα αυτοκίνητα σταματημένα, εγώ νομίζω κανονικά ναι μεν μπορεί σαν πεζός να έχει προτεραιότητα, αλλά ρε φίλε είσαι μέσα σε έναν δρόμο, πας να περάσεις σε ένα ξεκάρφωτο σημείο. Εγώ πιστεύω ότι σε τέτοιες περιπτώσεις οι πεζοί πρέπει να περνάνε από διάβαση. Γιατί δηλαδή να κάνεις αυτή τη χαζοσφίνα σαν πεζός? Δηλαδή εγώ το θεωρώ επικίνδυνο. Ή τουλάχιστον κοίτα λίγο καλύτερα, μην βγαίνεις σώνει και καλά ρε φίλε, μην βγαίνεις σώνει και καλά να περάσει το δρόμο. Δηλαδή εγώ εντάξει θα σε προσέξω, αλλά άμα έβγαινε ας πούμε ένα δευτερόλεπτο πιο μετά, μπορεί να μην προλάβαινα εγώ να αντιδράσω. Αλλά εκεί ξανακαταλήγω τώρα, ποιος θα έφταιγε αν σε αυτή την περίπτωση χτύπαγε σε ένα πεζό? Εγώ δεν θα έφταιγα, εγώ πιστεύω πως εγώ, δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν το έχετε φιλοσοφήσει λίγο ή ξέρετε ακριβώς τι ορίζει νομοθεσία γι' αυτό. Γράψτε από κάτω στα σχόλια. Που είναι πολύ καβλιάρικια μηχανή παιδιά, δεν μπορώ. Δίνει ωραίο πόνο. Που μου τραβάει ό,τι έχω και δεν έχω, μου τεντώνει τα χέρια. Αυτό ακριβώς, τίποτα. Λοιπόν, αυτό που σας λέω στην Κολοπόλη, δηλαδή τώρα ας πούμε θέλω να πάω μια βόλτα και ούτε καν μπαίνω στη διαδικασία να βγω στην Κηφισίας, γιατί ξέρω ότι θα κάνω διήθηση στην καλύτερη, να έχω μια πρώτη ταχύτητα και κοιτάξτε εδώ τα μεγάλα λίγο και είναι και μέρα. Εντάξει, για να ρίξω μια εδώ έτσι.
Μπαμ. Δεν έχω ξαναδεί τέτοια φώτα, παιδιά, σε μηχανή. Κοιτάξτε εδώ. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Ρε, είναι τραγικό. Μιλάμε. Τα μεγάλα γελάω, παιδιά. Όποτε ανάβω τα μεγάλα φώτα γελάω. Δεν μπορώ, δεν το πιστεύω ότι υπάρχει τέτοιο φως. Κοιτάξτε εδώ τώρα, παιδιά, να γελάσουμε. Wow! Καλό, Τέλος πάντων, ρε παιδάκια μου, αυτά. Πάει και αυτό. Δεν ξέρω. Μη στεναχωριέστε, ένα σεστεράκι είναι. Αυτά, παιδάκια μου, καλά. Ευτυχισία σφέγγι, ρε φίλε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, να είμαστε καλά και τα λέμε και στο επόμενο, έτσι. Άντε, φιλιά πολλά.